Ο τορεύθης αντία χαλίβων στάθμος, είμαι πόρας άγκας πεντήκοντα ιούς, δηλεθόν αλκιμότατη, καείς χέρας εσύχων δε θώρακας λινούς μέχρι το. Αντιδε των τέριγων σπάρτα πύκνα, εστραμμένα ήχονται και κνημίδας και κράνικα παρά την ζώνη μαχαίριων, κόρσο ψήλιν λακωνική. Ουνες φατώνταρ λέκρατε δύναντο και αποτεμώντες τεθάς κεφάλας έχοντας επορεύοντο και ιαό και χορεύον όποτε απολέμει. Αχτώδους όρεψες μελονίτκον δε και δωρία-λες μετέχε καπήχεων μίαν λόγχιντερ κορνελών ενών εν του εις πολλής μασίνη με πίδε παρελθεί εν είδα ιό σχάδια οι μαχούμενοι νέπα εν της οχυρής και τα επιτίδιδα εν του της βάνα και κομισμένη άμπη σε μη δεν λαμβάνει να χτώθενος ερώπου. Αλλά διετράφησαν διχτήν εσύν είναι εκ των τα όχων έλαβον εκ τούτον ή άλλος αλλά αφήκοντο επί αφήκοντα-μον νιός τετάρων πλέθρων ετέθεν επορεύθησαν διασκηθήνων σταθμός τετάρας παρασάγας 20 διαπεδίου εις κομμάς τρέναν με μηνάν ημέρας τρεις και επεσητήσαν το εντέλθον σταθμός τέταρας παρασάγκας 20 προς πόλην μεγάλη και ευδαίμονα και ο οικουμένην οι όλες εκαλεί το γημίας εκτάφτη. Της χώρας ώρα αρχόντισο εσύ γεμόνα πέμπει όπως διάρτησα ίος πολεμίας η ώρας αμγιαχτούσε ο δεκίνος λέγει κωτία αξιαχτός 5 ημερών εις χωριό καθενόψον τε θαλατάτα είδε μη τεθνάνε πηγήλατο και ηγουμένος επειδή ανέβαλεν εις τριμά πολεμία πάρε και λέτα το δει και θύρει τον κι οραντά ή κι αφούλων έγαινε το ότι το που οι ορδοί του τη σφαδιάν αρχές και χουνούνται αμερτόρος οι αλλήρουσες ένε με δεντάρισης σωστόν ιδέα γητρώτη αγένοντον ότι του άρρουστη κατήδων τη θάλαπαν κραγιαίων κολλήγαινε του ακούσας δέο ψενοφόντε αλλιώτη στο φύνακε. Ας ένας εν άλλους επιτίθεστε πολεμίους αιών ποροπίστενε της καιωμένης μόρας και αυτόν οι ολαιοπιστοφύλακες απέκτηνα τα τέρμα. Γεζόγρεσαν ενέδραν πεισάμενοι και γέρα έλαβον δασιών βόνιων αμφίτα 20 επειδή δε βόη πλοίων τέχει γνέτο και κύτερον τιάι. Για όδεκτον σε θεόν χάνει εκεί τους αηγηβόδους και πολεμήσω εγίγνε το υβοίους ο αντιπλοίους εγίγνοντο και βοκίτιδισο βίλετο σνέφω του μπιτζέ αφέδω αυτή και δικιά και κοσιάτσια στα
αστροφύλακες και καηό οι αλλαγές και Άγιος επιδεαθήκα πατάντες ετικό ευρολεμούς αδιπεριαβαλών αλεάντες μακούπους κυλοβάκους τα κυρίες το εσύτιδες μακούπιδα λεκίσαν ασιάους λακίονται φέρουν σύλληφες με φέρμους υπό αλλημελίων φωνετούδα δελεκούφεσα ατερμέτων πλήθος εήνου και δακτηρία σφικά ευμελούν καχέλε και της άνης κι αγγέλευα τόλο υπαρτάφτα τα νύχε μόνο η Οσίου ακόρτα που σύφορα τέντελ σοκοτσού μου Ιού και φιάλι με ως βεράρου μου και στεγούν και σιτσού νου τε βαρικούς με του Ιού δουν μάνιστα του στέρτουμιου Τελόβε κολούς κορέ του στρατέου τον κούμι δε δίτσας αυτής θεΐος την Ιησουσί τσε την ογόνη οπορέσατε έτσι με ατρούνας επίος και με το ιόντε της νετός κι ολπίου